Τέλος, ήταν δυο βλακοπούλες και ήταν ένας καταράς. Έπεφτε νερό, όπως πέφτει στην Έδισσα. Και έπαιρνε στα σκαφίδια, ωραία να δεις, συγγνώμη τώρα, να δεις γάμπα, εκεί την εποχή, όχι ήταν, δεν, ρέκαζαν οι νεαροί που, να που κόμπαγαν τα πόδια της από πίσω, ας πούμε. Γύρισαν τα κορίτσια, παρουσιάστηκε αυτός. Ο Δράκουλας. Παρουσιάζονταν νέος έτσι, νεαρός. Μόλις τσάπουνε από εδώ και τσάπουνε από εκεί και έμπηχνε τα νύχια, έγινε κατά νύχια καλόνια, χάπη εδώ, χάπη εκεί, αόρατα. Βάστα κορίτσια, τα παίρνει μαζί, να τα πάει για τον νεκροταφείο. Βγαίνει ένας αδερφός από πίσω με ένα δίκανο, τούμπα, τούμπα. Εκεί, κοίτα τώρα, πού πάνε τα κορίτσια εδώ. Και δεν πάει το ματιάκι, Ωραία, λένε οι άλλοι, ρίξτε ρε μπάρμπα εκεί, εγώ φορά με τραγιάσκα, ρίξτε ρε μπάρμπα. Μπα, μαρά, ξέρω εγώ, ρίξτε. Συμμετείχε εδώ κάργα. Στο τέλος, τον παρουσίαζε όλα τα έργα, πώς τον έδειχνε η εικόνα εκεί πέρα και τον έφερε και τον έφερε. Στο διάλογο μας αφήσουν να μας φάσει απόψε, τον έφερε να πάνω. Σκόραμε και εγώ απάνω και ένα να ξέρει που πάνω. Τι είπα. Πάει το παγίκαρο για εκεί. Οριόντια πες, ρίχνονται κάτω στη σκάλα, τσακίσκαν, αλλά τους κονιάδες ήταν. Τρακάσει η σκάλα, δεν μπορούσαν να κατηβούν κάτω. Σχέδι με πολλά. Σταμάτησαν οι μηχανές όλες για δούλευα τίποτα. Εγώ ήταν και στο τέλος, άναψε το σούψι, με κολλάνε κοροφυλάκι. Για να τα ακούσανε γιατρέ τι γίνεται, Με κολλάνε κοροφυλάκι, κάτι. Τι έκανε, να τον αφήσω να μην φάει. Το ωραίο ήταν... Πραγματικά ακούσανε στο παλιό στο σινεμά μέσα. Το ωραίο ήταν και εσείς αυτό. Πηγαίνουν, ήταν η διοίκηση. Όποιον του πιστόλι και βάλει. Δίκανα, Και πώς πέρασε το σινεμά με το... Τη δουλειά την πλήρωσαν. Στο χωριό. Και χωριό μωρέ. τα μία μέσα στην Η πόλια. δουλειά ήταν να πλέσουν κοροφυλάκι, ήθελαν την ευθύνη, έπρεπε να κρατήσουν του όπλου. Για να πας να είδες στο σινεμά. Κάτσε και πέρα, λοιπόν πάρτε. Με πηγαίνει, ήταν τσαγκάρτη κοινική διοίκηση. Επαένε και κάτι, τι έκανες ρε με ένας συνταγματάρης, τι έκανα ρε λέω. Α, βγήκε ο βροκόλακας λέω και πας χαμένος με δίνει μια κουρβέρτα να εκμετού, ο ξυμινός, ο συνταγματάρης. Λέει κοίταξε να δεις, λέονταν Ευάγγελος παραπέρα στο θυμάμαι δεν το ξεχνάω. Απ' τη Σπυρχιάδα. Λέει αν δεν πεις ότι φοβήθηκες θα δικαστείς άσχημα και καταστρέφεσαι τα σπάνια και το δίπλωμα. Άσχη δεν είχα δίπλωμα για το Δευτέρα, αλλά την άδεια. Δεν θα μπορέσει να κάνεις τίποτα λες στη ζωή. Και τι να κάνω, θα πεις φοβήθηκα. Να μην με φάει. Να μην με φάει. Ήταν κατάλληλο έργο, Το πάει 10 ώρα εκεί φύγω. Ξημέρωσε την άλλη μέρα και έρθει ένας διοικητής χωλιάρας από τη Ριντίνα. Αυτή ήταν κουμένο εδώ με τον Σιρμοπόλεμο. Ο ανώτερος. Με ανεβάζει απάνω εκεί, λιακάδα. Και με έκανε βόλτες. Για παίζω με τη σειρά, πώς έγινε. Έτσι. Και τι έπρεπε, με έκανε βόλτες πέρα πάνω στην ταράτσα. Κακουλιά πέρα τότε. Και τφέξα. Μου είπαν κι άλλοι ρίξει μπάρμπα. Να μας φάει όλους. Καλά εσύ σινεμάεις με το ρίξιμο. Του Το πανιέ είναι κόσκρο. Λοιπόν, δώσ' του πάρτου, πάλι από την αρχή. Μην τα μπερδέψω. Και εγώ εκεί, ό,τι μου είπε ο Ματάρης, ενώ που ήμουν στα ΤΕΑ, ήμουν τσοχαλιάς, ήμουν μεγάλος. Πήρα από αξιωματικούς, από Λουχαϊκή και τέτοια, αλλά τον διοικητή της χωροφυλακής στα Γαλόνια δεν μπορούσα να ξέρω. Άρα πάρμα τον έλεγα, να τον αφήσω να μην φάει και να χέντησε απάνω. Λοιπόν, μη πήγαν καθίσει να βγάλει απόφαση, παίρνει τώρα τι άνθρωπος είναι, τι παιδί είναι. Στο δικαστήριο, πήγες στο δικαστήριο. Όχι, αστυνομία. Εκεί τη μέρα, εκεί με κράτσαν μέχρι 10 του μεσημέρι, ξέρω εγώ εκεί. Έρα δόθη. Λέω να πάρω κι εγώ ένα τηλέφωνο. Πάρε μου λέει. Παίρνω. Ένα ξάδερφο εδώ στο χωριό και... Το βουρλάκι.
Άι μωρέ κουκουρλάκι, είχε κουκουρλάκι, πυγμή και τέτοια, άλλος μα. Ήμασταν, τότε δεν ψήφισαμε, εγώ δεν είχα και δικαίωμα για ψήφο, ψήφισαμε στα 22 χρόνια. Εκείνη την εποχή εμείς. Του Καλατζή, του Μπαρμπαβιέλη. Ωραία, λέει έτσι και έτσι ο ξαδελφός μου είναι μικρός, κόσμος, τι είναι. Παίρνει τηλέφωνο εκεί, ναι. Έτσι και με παίρνει όταν πάνε για το τρακτέρ και μήταν με το δίκανε και κάτι πιτσιρικάδες από κοντά. Ρουκούλακας, μπάρμπα. Έτσι.